Πολλές φορές φωνάζομαι όμως, όχι μόνο για να ακουστούμε, αλλά γιατί φωνάζω. Αυτό λοιπόν το κράζω σημαίνει βγάζω αναστεναγμούς. Είναι το όχ της ψυχής. Αυτό το όχ της ψυχής δημιουργεί ένα βάρος αβάστατο. Νομίζει ο άνθρωπος ότι αυτό το όχ της ψυχής που κράζει, και μάλιστα κάποτε θέλει να βρίσκεται μόνος του άνθρωπος να φωνάξει, είναι σαν μια βαλβίδα σε εκείνο τον ταχυβραστήρα που όταν υπάρχει πολύ μεγάλη πίεση μέσα και βγαίνει ό,τι είναι δυνατόν να βγει, ενώ μέσα υπάρχει και τρομερή πίεση. Αυτό λοιπόν ο αναστεναγμός είναι ένα κάτι διέξοδος, εξάπλωση μιας φοβερής εσωτερικής πιέσεως. Αυτή η κατάσταση γίνεται διαρκώς. Λέει, από του κράζει με όλη την ημέρα. Όλη την ημέρα. Όλη την ημέρα. Δηλαδή, πάντα. Δεν μπορεί άνθρωπος να σηκάσει. Δεν μπορεί. Και τότε πέφτει στη μελαγχολία. Πέφτει στη μελαγχολία. Η μελαγχολία αρχίζει να σκιάζει την ψυχή. Εδώ προσέξτε κάτι. Αυτό θα μας το πει ο πιο κάτω στίχος, αλλά ας το χρησιμοποιήσω από τώρα για να τα συνδέσω. «Εν το εμπαγίνε με άκαλπα», λέει στον τέταρτο στίχο, γιατί μπήκε ένα αγκάθι. Ένα αγκάθι. Το αγκάθι είναι η αμαρτία. Αυτό το αγκάθι, τι είναι τώρα? Θα χρησιμοποιήσω μερικούς όρους από τη σύγχρονη ψυχολογία για να γίνω πιο κατανοητός, αλλά και κυρίως και προπαντός, διότι η σύγχρονη ψυχολογία χρησιμοποιεί τον όρο άκαλπα. Κάνει την εντύπωση ότι ο Φρόιντ, αυτός λέει το πατήρ της ψυχιατρικής, άλλο του πήρε στραβοδρόμο. Έφερον κάτω. Προσέξτε με, άλλο ότι έχει πάει ο Φρόιντ στραβοδρόμο. Και δημιουργήθηκε ο διαβόητος φροϊδισμός. Έφερον κάτω. Όμως, έκανε παρατηρήσεις στο υποσυνείδητο. Είναι ο πρώτος που έκανε τις παρατηρήσεις αυτές. Και ονόμασε εκείνο που ενοχλεί τον άνθρωπο εις το συνειδητό, εις την συνείδηση, το ονόμασε άκαντα. Άραγε, να έχει διαβάσει αυτόν τον ψαλμό. Είναι γνωστό ότι ο Φρόιντ ήταν Εβραίος. Δεν ξέρω να το ξέρετε αυτό. Γερμανοεβραίος. Άραγε, να έχει διαβάσει αυτόν τον ψαλμό. Ή μήπως συμπίπτει η περίπτωση. Όχι τυχαία. Όχι τυχαία. Αλλά συμπίπτει στο να βρεθεί η κατάλληλη λέξη για να αποδοθεί εκείνο που υπάρχει. Πιθανώς στο δεύτερο. Για να καταλάβουμε τι είπε ο Φρόιντ πάνω σε αυτό, ενώ και άλλο θα σας τα έχω πει, αλλά δεν πειράζει να ξαναλέγω μια φορά. Δεν βλάπτει έτσι, δεν είναι. Παρουσιάζει το εσωτερικό του ανθρώπου με δύο πατώματα. Με ένα διόρροφο σπίτι. Σαν γι' αυτό εδώ απέναντι που χτίζεται το καινούριο που λέγαμε προηγουμένως. Το κάτω πάτωμα δεν έχει παράθυρα. Α, ακριβώς ήρθε. Όχι, πρέπει κουτί στο παράθυρο. Το κάτω πάτωμα δεν έχει παράθυρα. Το πάνω πάτωμα έχει παράθυρα. Το πάνω πάτωμα το ονόμασε συνείδηση, η οποία φωτίζεται και ο άνθρωπος αποκτά η γνώση των όσων συμβαίνουν στην ψυχή του. Το κάτω πάτωμα δεν έχει παράθυρα. Δεν φωτίζεται συνεπώς και δεν παίρνει είδηση ο άνθρωπος τι γίνεται στο κάτω πάτωμα. Και αυτό το ονόμασε υποσυνείδητο. Ασυνείδητο, να μην τα μπερδεύουμε πολλά, να μην τα μπερδεύουμε. Υποσυνείδητο. Ναι, χοντρικά, υποσυνείδητο. Όταν αρχίσει, όταν υπάρχει ένα παράπτωμα, ένα μάθημα, τι γίνεται τότε? Αρχίζει να μπαίνει το αγκάθι.
διάκαρτα. Σας έχει μπει ποτέ κανένα, κάτι το φόδι με το παπούτσι? Δεν έπρεπε να δείτε. Αμέσως κουτσένετε ή βάζει το πόδι σας να δείτε το παπούτσι, να δείτε τι γίνεται. Δεν μπορεί να προσεγγίσει. Διάκαρτα λοιπόν εμποδίζει στη συνείδηση και ενοχλεί και λέγει αμάρτησες. Και εδώ σου μπήγεται, Μπήγεται. Η συνείδηση πονάει, πονάει. Ο άνθρωπος βαρύνεται, δεν μπορεί να υποφέρει πλέον, και τότε μέσα στον πόνο του σιγά σιγά περνάει ο καιρός και γίνεται τέτοιες περίοδος. Το αίτιο που προκάλεσε τον πόνο στη συνείδηση κατέβηκε στο κάτω πάτωμα. Η άκαντα κατέβηκε στο κάτω πάτωμα. Και εκεί τώρα το αίτιο το χάσαμε. Και έχουμε τα αποτελέσματα. Η ψυχή είναι σε κατάσταση άρρωστη. Πέφτει σε μελαγχολίες, πέφτει σε αντιδράσεις ποικίλες, σε ψυχώσεις, σε νευρώσεις, σε ψυχονευρώσεις, ποικίλα παράξενα και περίεργα φαινόμενα. Ο ψυχίατρος, όπως υπέδειξε ο Φρόιντ τότε, κάνει αυτή τη δουλειά. Τη συνείδηση τη βλέπει ή σε ρωτάει, όπως λέμε, ένα μικρό παράδειγμα θα σας πω. Καμιά φορά βλέπουμε ότι κάτι πάθουμε μια πληγή στο χέρι μας. Την πληγή τη βλέπουμε. Αυτό συμβαίνει και μια φορά στο σώμα μας, στα πόδια μας. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια πληγή. Αίμα τρέχει. Αυτό το βλέπουμε. Πώς το πάθουμε δεν το καταλάβουμε. Πολλές φορές δεν χτυπάμε και δεν το αντιλαμβανόμεθα. Κάπου, ξέρω εγώ, πήγαμε να περάσουμε σε ένα έπιπλο στο κρεβάτι μας, κάπου χτυπήσαμε. Έτρεξε αίμα, δεν το αντιληφθήκαμε. Βλέπουμε μόνο ότι τώρα τρέχει αίμα. Ή βλέπουμε ξερό το αίμα. Έτσι λοιπόν και εδώ, βλέπει ο ψυχίατρος ή βλέπει ο ασθενής, βλέπει εκείνο το οποίο υπάρχει σαν αποτέλεσμα. Τι το προκάλεσε, δεν το βλέπει. Ο ασθενής δεν το βλέπει, δεν το ξέρει, το έχασε. Το ξέχασε, το έχασε. Πέρασε στο υποσυνείδητο. Ο γιατρός τώρα θα βάλει το χέρι του στο κάτω πάτωμα και θα αρχίσει να ψαρεύει στα σκοτεινά. Παράθυρα δεν υπάρχει. Ψαρεύει στα σκοτεινά. Και τραβάει. Και βγάζει, βλέπει τι έπεσε. Σαν να βάζει το χέρι. Τραβάει, ψαρεύει, τι έπεσε. Πάντα στα σκοτεινά. Κάποτε το βγάζει στην επιφάνεια, αν το βγάλει, και λέει είναι αυτό. Καλύτερη εγγραφή της καταστάσεως αυτής δεν θα μπορούσε να γίνει πότε, τον 10ο αιώνα π.Χ. όταν ο Δαβίδ λέει ότι εσύγησα το πρώτο βήμα της καταστάσεως που θα τον ταλαιπωρήσει. Δεν λέγω πουθενά τίποτα. Δεύτερο, αναστενάζω ότι κράζω όλη την ημέρα. Τρίτο, μπήκε αγκάθι. Τέταρτον, επαλαιώθη τα οστά μου. Έχουμε παλαίωση των οστών. Είναι γνωστό ότι το σώμα το στηρίζει σπονδυλική στήλη. Όταν λέει ότι παλαιώθηκε, πάλιωσε η σπονδυλική στήλη, σημαίνει ότι δεν μπορεί πια να κρατήσει το σώμα. Ξέρετε σε τι θα αντιστοιχούσε η σπονδυλική στήλη στην περίπτωση που πας στην ψυχή? Αυτό που ακολουθεί, ξέρετε τη σπονδυλική στήλη, ξέρετε τι είναι? Το νευρικό σύστημα. Όπως η σπονδυλική στήλη ακολουθεί όλο το σώμα, βλέπετε το σκελετό, είναι την εικόνα του σώματος. Έτσι. Που τα κόκκαλα περιβάλλονται με σάρκες. Έτσι, αν θα θέλαμε να πάρουμε τη σπονδυλική στήλη του νευρικού συστήματος, και εκείνο θα εκείνο, εκείνη θα μας έδινε μία εικόνα του ανθρώπου. Διότι τα νεύρα είναι παντού. Από εδώ, μέχρι εδώ, μέχρι το δαχτυλάκι του ποδιού μου. Αυτό λοιπόν θα αντιστοιχούσε με το νευρικό σύστημα. Δηλαδή, το νευρικό μου σύστημα μετάραξε. Επαλαιώθηκε. Έχασα τον ύπνο μου. Ησυχία δεν βρίσκω πουθενά. Γιατί? Διότι
ημέρας και νυχτός. Τέτοιο που βάζει ημέρας και νυχτός, το τέσσερα στίχο. Όχι μόνο την ημέρα, ημέρα και νύχτα. Γι' αυτό σας είπα, έχασα τον ύπνο μου. Ευαρύνθη επ' εμέ η χείρ σου. Έπεσε το χέρι σου βαρύ. Το χέρι του Θεού. Οι τύψεις. Τα χτυπήματα, τα λέει. Αυτό το τύψεις, το βαρύ χέρι του Θεού. Οι τύψεις πάνω στην χείριση. Και εστράφει εις ταλαιπωρία. Και από χαρούμενος άνθρωπος έγινα τάλας. Ταλέπορο. Μελαγχολικός, τοχός, κατσούφης, άθαρος, έχασα το νόημα της ζωής μου, έχασα τη χαρά της ζωής μου, έχασα την επαφή με τα άλλα πρόσωπα. Που παρουσιάζει ο άνθρωπος, ψυχική ή νευροψυχική, πάντα υπάρχει ένα συνειδητό ή ασυνείδητο αμάρτημα. Και άμα λέω συνειδητό, ενώ ακόμη μένει στη συνείδησή του. Και άμα λέω ασυνείδητο, ενώ εκείνο που κατέβηκε στο υποσυνείδητο και χάθηκε και έχασε το ίδιο του και δεν ξέρει πια τι τον ταλαιπωρεί. Και όταν ρωτώ με έναν άνθρωπο τι αισθάνεσαι, μας λέει αυτό. Γιατί το αισθάνεσαι, μας λέει δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αυτή είναι η πραγματικά πνιγυρή και θλιβερή κατάσταση του ανθρώπου που αμαρτάνει. Μπορεί κάποτε να μην αμαρτάνει, πρέπει να πω και αυτό το σημείο. Είναι ένα φαινόμενο της εποχής μας αυτό και πρέπει ίσως ιδιαίτερο να τονιστεί. Δηλαδή τι ακριβώς. Πάρα πολλοί άνθρωποι σήμερα πάσχουν χωρίς να έχουν κάνει κάποια βαριά αμαρτία. Χωρίς να πούνε ότι ξέρετε εγώ έκανα ένα φόνο ή έκανα μια νοικία ή έκανα μια αμαρτία φοβερή και τρομερή και έχω τύψεις. Ξέρετε ποιο είναι. Ποιο είναι. Η απώλεια του νοήματος της ζωής. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό της εποχής μας. Θα εξηγήσω το. Αλλά πριν το εξηγήσω, αυτό το γεννάει. Η απομάκρυνσή μας από τον Θεό. Από τη στιγμή που θα απομακρυνθούμε από τον Θεό, χάνουμε το νόημα της ζωής μας. Δεν ξέρουμε γιατί υπάρχουμε. Και τότε όλα μας φαίνονται σκούρα. Οι Άγγλοι λένε έχει τα μπλε του. Είναι μια έκφραση. Έχει τα μπλε του. Έχει τα μπλε του. Τα σκούρα. Δεν είναι. Σκούρα ψυχή. Εδώ το τραγικό είναι, αλλά καθόλου ανεξήγητο, ότι ο άνθρωπος αποκτάει αυτή την κατάσταση μέσα στα αγαθά του. Είναι πασίγνωστο και από στατιστικές εξακριβωμένο ότι όσο μια χώρα ευημερεί περισσότερο, τόσο περισσότερες αυτοκτονίες παρουσιάζει. Είναι δε γνωστό ότι οι αυτοκτονίες στην Ασία είναι σπάνιες ή περίπου ανύπαρκτες. Το γνωρίζετε αυτό? Γιατί? Διότι οι άνθρωποι ταλαιπωρούνται. Δεν τους μένει περιθώριο να σκεφτούν ότι αν έχει ή δεν έχει νόημα η ζωή τους, αγωνίζονται. Δηλαδή, αν θέλετε να καταλάβετε, αν αφαιρέσουμε από τον άνθρωπο μια αγωνιστικότητα, χάνει το νόημα της ζωής του. Είναι φοβερό πράγμα. Όχι βεβαίως να υπάρχει μια βιοπάλη που να στενάζει ο άνθρωπος κάτω από τη δουλειά και να πρέπει να ζήσει για ένα κομμάτι ψωμί. Όχι αυτό. Αυτό είναι ένα άλλο άκρο. Αλλά αν αφαιρέσουμε από τον άνθρωπο αυτούς τους μικροκαημούς της ζωής, αυτά τα καθημερινά, με το ένα, με το άλλο, με τον πειρασμό, με εκείνο τον πειρασμό, με τον άνθρωπος μέσα σε μια ευδαιμονία του, δεν έχει πια νόημα. Είναι άνοστη η ζωή του. Είναι άνοστη. Και αν έχει φύγει και μακριά από τον Θεό, δεν ξέρει γιατί ζει. Και μην ξέροντας γιατί ζει, τότε λέει, δεν έχει νόημα η ζωή μου και την τερματίζει με πολύ ευκολία. Είναι τραγικό. Έτσι, πάρα πολλά φαινόμενα τέτοιων καταστάσεων θα έχουμε από την απώλεια του νοήματος της ζωής που είναι προϊόν της αποστασίας του ανθρώπου. Είναι, σας είπα, με στατιστικές αυτά τα πράγματα. Και σας είναι γνωστά. Δεν σας λέω καινούργια πράγματα. Τα ξέρετε, πολύ καλά τα ξέρετε.